Χαίρετε, είμαι η Βάσο, είμαι social media manager και το τελευταίο καιρό ασχολούμαι με τα social. Στην εταιρεία που ήμουνα είχα δει πιο πολύ οργανικά, οπότε ήρθα στην Ogrants για να αναπτύξω και να μάθω και για ads, διαφημίσεις κλπ. Δεν ξέρω τι Βάσο, πες μου, τι σου έμεινε από αυτούς τους 3 μήνες στην Ogrants, μια εμπειρία? Ωραία. Σαν εμπειρία κρατάω πάρα πολύ το πόσο δεθήκαμε όλοι μεταξύ μας, οι ομάδες, το πόσο επικοινωνούσαμε, το πόσο ομαδικά δουλέψαμε για να βγει ένα αρμονικό αποτέλεσμα, ο καθένας στο κομμάτι του ανάλογα και γενικά όλο ήταν μια τρομερή εμπειρία και από άποψη και εκπαίδευση στα πόσα μάθαμε και το πόσο ευρύ, δηλαδή όλο το αντικείμενο το καλύψαμε, νιώθω, αλλά ήταν γενικά μια τρομερή εμπειρία, αλλά κρατάω και πάρα πολύ το πόσο φιλίες και πόσο σχέσεις τέλειες αναπτύξαμε μεταξύ μας και ενωθήκαμε. Άρα το community που όλοι λένε ότι υπάρχει στην Ogrants ισχύει? Δεν το συζητώ, εννοείται, πάρα πολύ. Πραγματικά γίναμε, κυρίως οι ομάδες, λόγω των εργασιών που είχαμε, ήταν πραγματικά, δηλαδή γίναμε όλοι μία παρέα. Οπότε όλο αυτό βγήκε και πιο ομαδικά και όμορφα. Θα σύστηνες στην Ogrants? Θα τη σύστηνα ανεπιφύλακτα και για τη γνώση πρώτα απ' όλα, γιατί όλοι ήρθαμε εδώ με ένα κοινό σκοπό και ένα κοινό στόχο να μάθουμε και να εξελίξουμε ο καθένας αντίστοιχα τις γνώσεις του, αλλά και σαν εμπειρία γενικότερη. Πραγματικά οι παρέες, οι άνθρωποι που γνωρίζουν, να στρέφεις, τους instructors, όλα αυτά.